Γεια σας παιδιά, ήρθε η ώρα επιτέλους να κάνουμε τις top 10 καλύτερες ταινίες του 2017. Καταλαβαίνω ότι ουσιαστικά τεχνικά είναι ήρθε ένα μήνα πιο αργά αυτό το βίντεο. Απλά όπως σας έχω πει σε κάποια σχόλια και σε reviews, δεν θυμάμαι, υπάρχει ένα θεματάκι ότι ένα σημαντικό κομμάτι της προηγούμενης χρονιάς, των ταινιών της προηγούμενης χρονιάς, που τυχαίνει να είναι και οσκαρικές ταινίες γιατί βγαίνουν όλες στο τέλος, βγαίνουν σε εμάς το πρώτο τρίμηνο της επόμενης χρονιάς. Οπότε είχα στο μυαλό μου ότι πώς θα κάνεις βίντεο με τις καλύτερες ταινίες της προηγούμενης χρονιάς από τη στιγμή που δεν τις έχεις δει γιατί δεν έχουν βγει στη χώρα σου. Βέβαια, απ' την άλλη, μπορεί να μου πείτε, εντάξει, Χρήστο, δεν ζεις στην Αμερική, ζεις στην Ελλάδα. Οπότε γι' αυτό ήθελα να σας θέσω μία ερώτηση έτσι, πριν αρχίσουμε και όλο το βίντεο, να μου πείτε στα σχόλια από κάτω. Εάν θα θέλατε να γίνετε έτσι όπως το κάνω τώρα, απλά να αργεί το βίντεο ώστε να μπορέσω να δω, αν όχι όλες τις περισσότερες ταινίες που βγαίνουν στη χώρα μας το πρώτο τρίμηνο που σας είπα το επόμενο έτος, ή αν θέλετε να το κάνω κανονικά στο τέλος της χρονιάς, εντάξει, όπως κάνουν και άλλοι reviewers, και απλά αναγκαστικά θα περιλαμβάνονται μόνο ταινίες που έχουν κάνει πρεμιέρα στη χώρα μας. Να πω κάτι για αυτό το βίντεο. Πριν μου αρχίσετε κάποιοι από εσάς από κάτω, hate, unsubscribe, τι λίστα είναι αυτή. Παιδιά, η λίστα είναι προσωπική μου άποψη, εντελώς καθαρά 100%. Καλά, κάποιες ταινίες είναι και αντικειμενικά φοβερές, αλλά τέλος πάντων, σε μεγάλο ποσοστό είναι προσωπική μου άποψη. Δεν είναι ότι είναι αυθεντικά αντικειμενικά από όλες τις απόψεις φοβερές ταινίες που αξίζουν 20 Όσκαρ. Είναι απλά ποιες ξεχώρισα 10 ταινίες που εγώ ξεχώρισα για το 2017. Επιπλέον να σας πω ότι όλες έχω κάνει review και μάλλον ψέματα, έχω κάνει τις 9 από τις 10 review, οπότε σε περίπτωση που δεν το είχατε πετύχει το review για οποιοδήποτε λόγο θα σας έχω τα link από κάτω, γιατί προφανώς δεν θα επεκταθώ με τις ταινίες, γιατί αν επεκταθώ σε 10 ταινίες εδώ πέρα εντάξει καίκαμε, θα είναι το βίντεο μία ώρα. Λοιπόν, μόνο μία ταινία από τις 10 δεν την έχω κάνει review γιατί δεν είναι στο κινηματογράφο. Και κακώς γιατί όπως βλέπετε μάλλον κατάφερε και μπήκε και στη λίστα με τις 10 καλύτερες για μένα. Λοιπόν, οπότε σε αυτή την ταινία θα σας πω ποια είναι και θα μείνω ένα τσικ παραπάνω σε αυτήν αναγκαστικά για να σας πω γρήγορα δύο πραγματάκια. Και ξεκινάμε με το νούμερο 10, Beauty and the Beast. Προσωπικά είμαι fan της Disney και γενικά των animations και των παιδικών εντός και εκτός εισαγωγικών ταινιών. Η Πεντάμορφη και το Τέρας συγκεκριμένα δεν με είχε ξετρελάνει το original. Okay, καλό είναι, αλλά okay, δεν ήταν από τα αγαπημένα μου. Η ταινία όμως, παιδιά, κατάφερε, με κέρδισε πάρα πολύ, μου άρεσε πολύ περισσότερο από το original. Ξέρω, δεν συμφωνεί σχεδόν κανένας σε αυτό. Αλλά ήταν καταπληκτικό, δηλαδή η φωτογραφία, αυτά τα χρώματα που έχει η Disney στις ταινίες της. Η Emma Watson, που εντάξει προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η κοπέλα, και σαν κοπέλα και σαν ηθοποιός μάλλον. Και γενικά δεν είχα κανένα παράπονο από το έργο. Επίσης είχε βάλει και 2-3 πραγματάκια παραπάνω, ας πούμε έτσι, για να το εμπλουτίσει. Οπότε γι' αυτό και καταφέρνει και μπαίνει στο top 10, αν και στη 10η θέση. Νούμερο 9, The Greatest Showman. Όπως σας έχω πει επανειλημμένως, λατρεύω τα musical. Πραγματικά μου αρέσουν πάρα πολύ, πάρα πολλά, ξεκινώντας από πολύ πίσω μέχρι και τα σύγχρονα. Αυτό το έργο συγκεκριμένα το είδα 2 φορές, μου άρεσε. Δεν είναι ότι ήταν, ας πούμε, επίπεδου Moulin Rouge ή Chicago, που το Chicago είναι το αγαπημένο μου, αλλά πραγματικά, παιδιά, πέρασα φανταστικά, γι' αυτό και το είδα 2 φορές προφανώς. Έχω κατεβάσει το soundtrack, μου αρέσει ολόκληρο σχεδόν, με ξέρεις κανένα 2 τραγουδάκια που είναι ψιλοβαρετά. Είχε πολύ ωραία μηνύματα, εντάξει, είναι μια απλή ιστορία που την έχουμε χίλιο δει, αλλά δεν με πειράζει γιατί ήταν φοβερά καλοπαρουσιασμένη. Ο Hugh Jackman φοβερός, τίποτα, δεν έχω. Καλά, τα χορευτικά επίσης μου άρεσαν πάρα πολύ. Οπότε, γιατί να μην μπει στη θέση 9. Νούμερο 8. Mother. Το Mother, από τις πιο αμφιλεγόμενες ταινίες, όχι της χρονιάς, ίσως γενικότερα από τις top αμφιλεγόμενες ταινίες, είναι συγκεκριμένη, το Aronofsky. Καταλαβαίνω γιατί είναι αμφιλεγόμενη, από τη μία. Από την άλλη, δεν καταλαβαίνω, όπως σας είχα πει και στο review, κάποια άτομα να είναι μεστερού και σε φοβερά έτσι σοκαριστικές σκηνές να γελάνε ή να το γελιοποιούν. Αυτό δεν το καταλαβαίνω. Αντικειμενικά δεν μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα. Έτσι, είναι τραγικό. Εντάξει, πρέπει ό,τι μηνύματα έχει ταινία να σου περάσανε από πάνω τελείως. Και μην ακούς κανένα να πει ότι δεν έχει μηνύματα, γιατί το έχω ακούσει και αυτό. Okay, καταλαβαίνω να μην αρέσει γενικότερα, γι' αυτό και λέγεται αμφιλεγόμενη, αλλά παιδιά, για μένα ήταν κάτι ξεχωριστό, ήταν μια διαφορετική ταινία και πραγματικά επάξια μπαίνει στο top 10, το προσωπικό μου τέλος πάντων για πλάκα. Νούμερο 7, Dunkirk. Christopher Nolan. Το αφήνω εδώ.
Νούμερο 6, Get Out. Παιδιά, άλλη μια ξεχωριστή ταινία και πολύ χαίρομαι που έχει πάει στα Όσκαρ και λογικά και στις Χρυσές Σφαίρες θα έχει πάει, γιατί δεν θυμάμαι. Είναι πόσο μου αρέσει να βλέπω original και διαφορετικές ταινίες. Έχουμε ένα έργο που μπλέκει μέσα μαύρη κωμωδία, thriller και δεν είναι πράγματα που έχεις ξαναδεί ως ένα βαθμό, τέλος πάντων. Ήταν κάτι διαφορετικό, είναι μια πολύ ιδιαίτερη ταινία. Οκ, okay, επίσης καταλαβαίνω το συγκεκριμένο να μου πει κάποιος «Οκ, okay, δεν μου άρεσε», αν και ευτυχώς σε γενικές γραμμές άρεσε σε αρκετό κόσμο. Αλλά παιδιά, όσοι δεν το έχετε δει, θα έλεγα, αν θέλετε να δείτε κάτι διαφορετικό, δώστε μια ευκαιρία. Νούμερο 5. A Cure for Wellness. Πόσο λατρεύω να βλέπω καλογυρισμένα έργα που συνδυάζουν επίσης και φανταστική φωτογραφία, ατμόσφαιρα. Και εντάξει, αν καταφέρουν και έχουν και σενάριο όπως και εδώ πέρα, δεν το συζητάμε. Το πρώτο που ξεχωρίζει αυτό το έργο είναι αυτά που είπα στην αρχή, παιδιά. Δηλαδή, μ' άρεσε πάρα πολύ η σκηνοθεσία, πάρα πολύ και η φωτογραφία και η όλη ατμόσφαιρα της ταινίας. Και αν και, okay, ήταν αυτό, δεν πήγε και αρκετά καλά ή άρεσε σε κόσμο. Τέλος πάντων, γενικά το θεωρώ αρκετά υποτιμημένο έργο και θα έλεγα, ακόμα και αν το έχετε δει, ξαναδείτε το άλλη μια, προσπαθήστε άλλη μια φορά να του δώσετε μια ευκαιρία. Το θεωρώ πάρα πολύ ποιοτικό έργο και διαφορετικό σε ένα βαθμό. Νούμερο 4. War for the Planet of the Apes. Είναι η επιτομή, αυτή η τριλογία, του κάθε ταινία που κάνω, είναι ανεβάζω τον πύχη ακόμα πιο ψηλά και το πετυχαίνω κιόλας. Παιδιά, τι να πω, ξεκινήσαμε με την αρχή το Rise, αν θυμάμαι καλά, The Planet of the Apes, το οποίο, okay, ήταν απλά μια ωραία ταινία, ήταν το ξεκίνημα όλου αυτού. Μετά πήγαμε στο δεύτερο που ήταν, εντάξει, το Dark Knight, το πλανήτη των πυθίκων, και μετά πάμε στο War, το οποίο αντί να είναι το τρίτο του Nolan, το οποίο, εντάξει, προσωπικά, παιδιά, δεν μ' άρεσε, το τρίτη ταινία του Nolan, με τον Batman, το έκανε επίσης ακόμα καλύτερο, θα έλεγα, και είχαμε ένα φοβερό κλείσιμο στην ιστορία, το οποίο επίσης ήταν και γέφυρα για το παλιό Planet of the Apes, γιατί ουσιαστικά αυτή η τριλογία ήταν prequel του original, το οποίο original, εντάξει, είναι καταπληκτικό, το συστάμε, όταν το είχα πρωτοδίδικα στο τέλος ήμουνα wow, ok, τι είδα τώρα. Νούμερο 3, Wind River. Wow, απλά wow, παιδιά, όταν την είδα αυτή την ταινία, βάραγα το κεφάλι μου στον τοίχο που δεν το είδα στο κινηματογράφο. Είναι ένα thriller βασισμένο σε αληθινή ιστορία, το οποίο φυσικά το κάνει ακόμα πιο σημαντικό, τουλάχιστον στα δικά μου δεδομένα, όταν βλέπεις αυτά και ξέρεις ότι ως ένα βαθμό πάντα έτσι έχει γίνει όντως. Φοβερά καλογυρισμένο, απίστευτη ατμόσφαιρα, φανταστικές ερμηνείες μέσα από όλους, από τον παίζει ο Hawkeye, δεν θυμάμαι, ξεχνάω το όνομά του, και κάποιοι άλλοι γνωστοί, τέλος πάντων, που επίσης ξεχνάω δυστυχώς. Λοιπόν, και πραγματικά θες, δεν είναι τόσο το να δεις τι θα γίνει, γιατί ως ένα βαθμό καταλαβαίνεις τι έχει γίνει, γιατί η ταινία έχει να κάνει με την δολοφονία μιας κοπέλας, βάλλον το βιασμό και τη δολοφονία μιας κοπέλας, και απλά ψάχνουν να δουν ποιος ή ποιοι το έκαναν. Okay, αυτό δεν είναι τόσο, δεν είναι whodunit το έργο, αλλά είναι το όλο το ταξίδι μέχρι εκεί, όλοι οι χαρακτήρες, πώς το αντιμετωπίζουν αυτό το γεγονός, τι συμβαίνει, πια η εξέλιξη κάποιων χαρακτήρων, όχι άλλων, γιατί κάποιοι χαρακτήρες είναι αυτό που είναι και εκεί μένουν και καλά κάνουν, ενώ δεν το λέω σαν αρνητικό. Και πολύ απλά, από την αρχή μέχρι το τέλος του έργου, τι να πω, ήμουν σε φάση wow, καλά το τέλος το συζητάμε, έτσι, με κάτι φοβερές ατάκες που είχε μέσα που μου έμειναν. Βέβαια, επιπλέον να πω ότι είναι ένα έργο αργό, αλλά αργό με την καλή έννοια. Για μένα δεν υπήρχε σκηνή περιττή. Λοιπόν, είναι αργό επίτηδες, γιατί έτσι πρέπει να είναι. Δεν είναι ούτε δράση επιστολίδι, ούτε τέτοια πράγματα. Κάθεσαι απλά να απορροφήσεις αυτά που συμβαίνουν. Νούμερο 2. Logan. Εντάξει, δεν νομίζω να θεώρησε κανένας ότι δεν θα μπαινε στο top 10 μου ο Wolverine, για κανένα λόγο. Μάλιστα, είχα έτσι μια εσωτερική διαμάχη αν θα μπαίνει νούμερο 1 ή νούμερο 2, αλλά εντάξει, είπα, το σκέφτηκα λίγο αντικειμενικά και λέω, βασικά όχι μόνο αντικειμενικά, όντως δεν είναι θέμα αντικειμενικότητας, το πιστεύω το νούμερο 1 που έβαλα. Λοιπόν, anyway, θα το δούμε μετά το νούμερο 1. Παιδιά, Logan, τι να πω για αυτό το έργο, τι να πούμε που δεν το έχω πει ήδη και στο review έτσι κι αλλιώς. Η ταινία ήταν καταπληκτική για ταινία ηρώων και προσωπικά θα έλεγα και γενικότερα σαν έργο, δηλαδή εκτός κι αν κάποιος δεν μπορεί καθόλου το φανταστικό, δηλαδή το θέμα δυνάμεις κλπ. Αν το δέχεται ως ένα βαθμό, μπορεί απλά, μην έχει διέξει, μην έχει δει τίποτα, να δει αυτό το έργο και θα του δώσει κάτι. Θεωρώ πως θα του δώσει κάτι.
Ένα Hugh Jackman ο οποίος έπαιξε καταπληκτικά, φοβερά, δηλαδή νομίζω είναι η καλύτερη ερμηνεία του ως Wolverine. Διαφορετική ιστορία, ωραία, συγκινηθήκαμε, κλαίγαμε σε αυτό το έργο, γουστάραμε τη δράση που είχε. Τι να πεις, είναι στη θέση νούμερο 2, επάξια. Και τέλος, νούμερο 1, Blade Runner 2049. Πολύ απλά δεν μπορώ να πιστέψω ότι έφτασα σε αυτό το σημείο που να βάλω ταινία Blade Runner. Ταινία Blade Runner, εντάξει, λες και είναι franchise. Αλλά τέλος πάντων, να βάλω ταινία το Blade Runner νούμερο 1 και όλα στις καλύτερες ταινίες της χρονιάς. Γιατί όσοι είχατε δει το review μου, είτε το 1, είτε το 1, είτε το original, ξέρετε το original δεν μου άρεσε, το είχα βρει μέτριο. Από προσωπική άποψη, αντικειμενικά είναι ταινία σταθμός, δεν το συζητάμε καν. Απλά εμένα προσωπικά με κούρασε πάρα πολύ, πάρα πολύ. Και γι' αυτό όταν είδα το Blade Runner 2049 δεν πίστευα ότι πραγματικά ότι έχω ξετρελαθεί με αυτό το έργο. Δηλαδή από την αρχή μέχρι το τέλος δεν είχα βρει κάτι λάθος σε αυτήν την ταινία. Δεν βρήκα κάτι λάθος. Ξέρω πολλοίς κόσμος έχει παράπονο για το ότι είναι τεράστιο και αργό. Δεν συμφωνώ, δεν βρήκα κάποια σκηνή περί τι. Είναι τόσο φοβερά καλογυρισμένο και έχουν τόσο νόημα όλα αυτά τα πράγματα που έχει μέσα που όχι παιδιά, εγώ δεν βρήκα κάτι περί τόσο και δεν βαρέθηκα καθόλου δευτερόλεπτο, παρόλο που η ταινία όντως ήταν πολύ μεγάλη. Αυτή ήταν η λίστα μου λοιπόν για τις ταινίες του 2017. Μην ξεχάσετε να μου πείτε όπως σας είπα πότε προτιμάω να βγάζω αυτή τη λίστα, τέλος του χρόνου ή όχι. Επιπλέον πείτε μου τη δική σας λίστα, θα ήθελα να μάθω. Δεν χρειάζεται να είναι το top 10, αν βαριέστε να γράψετε, μπορεί να είναι το 7, το 5 ή μία ταινία μόνο. Πάντως, αν θέλετε, πείτε μου από κάτω ταινίες ή ταινία που ξεχωρίσατε για το 2017. Και όπως πάντα, αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe.